Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στο δεύτερο προσωπικό μου podcast. Είμαι ο Πέτρος Αργυρίου και σήμερα θα ασχοληθούμε όχι μόνο με την επικαιρότητα, αλλά κυρίως με το πώς τα θέματα της διαμορφώνουν μια νέα πραγματικότητα που οι δυτικοί πληθυσμοί δεν έχουν καν αρχίσει να ψηλαφούν. Στο επίκεντρό μας θα τοποθετήσουμε το πώς οι πόλεμοι του σήμερα διαμορφώνουν όχι μόνο τη γεωπολιτική, αλλά και την οικονομία του αύριο. Ας μην τρέφουμε αυταπάτες. Βιώνουμε έναν τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, έστω και σε πρωτόλιο στάδιο του. Μπορεί να είναι άτυπος και δια αντιπροσώπων, αλλά δεν πάβει να είναι παγκόσμιος λόγω του πρωτοφανούς βάθους και έκτασης της εμπλοκής πολλαπλών ισχυρών παιχτών και δρόντων. Σε δύο διαδοχικά podcast, σήμερα και αύριο, θα τακμηρεώσουμε το πώς έχει δημιουργηθεί ένα πλέγμα αλληλεπιδράσεων που είναι ικανό να πυροδοτήσει φαινόμενα ντόμινο σε πολλαπλά πεδία και επίπεδα. Χάος μέσα στις υπάρχουσες δομές. Εμφάνιση δομών μέσα σε χαοτικές καταστάσεις, με πολύ έντονο το φαινόμενο της πεταλούδας, όπου μικρά επεισόδια είναι ικανά να οδηγήσουν σε μαζικές κλιμακώσεις, ενώ οι μαύροι κύκνοι κάνουν μαζικά κύκλους γύρω από τον ορίζοντα των γεγονότων. Γνωρίζατε άραγε ότι για χιλιετίες το συντριπτικά μεγαλύτερο κομμάτι της ανθρωπότητας δεν γνώριζε ότι υπάρχουν καν μαύροι κύκνοι. Οι μαύροι κύκνοι απλά δεν υπήρχαν. Δεν υπήρχαν στη σφαίρα του επιστητού μέχρι και τον 17ο αιώνα, όπου και οι λευκοί άνθρωποι τους πρωτοείδαν στην Αυστραλία. Μέχρι τότε, οι μόνοι που γνώριζαν την ύπαρξή τους ήταν οι Αβορίγινες της Αυστραλίας. Για όλο τον υπόλοιπο κόσμο, όλοι οι κύκνοι ήταν λευκοί και μόνο λευκοί. Γι' αυτό και οι Ρωμαίοι χρησιμοποιούσαν τη φράση «τόσο πιθανό όσο ένας μαύρος κύκνος». Έτσι σήμερα, ως μαύρους κύκνους χαρακτηρίζουμε μη αναμενόμενα, σπάνια φαινόμενα και συμβάντα με μεγάλο βαθμό τυχαιότητας που όταν τελικά συμβαίνουν κλονίζουν όχι μόνο τη βεβαιότητα που είχαμε για το πώς ανταλαμβανόμαστε τον κόσμο, αλλά αλλάζουν ριζικά τον ίδιο τον κόσμο μας. Και επειδή αναφέραμε και τον ορίζοντα γεγονότων, ας δώσουμε ένα συνδυαστικό παράδειγμα. Δεν γνωρίζαμε την ύπαρξη των μαύρων τρυπών μέχρι και τις αρχές του 20ου αιώνα. Αν πριν από αυτό βρισκόμασταν στη γειτονιά μιας μαύρης τρύπας ή μια μαύρη τρύπα βρισκόταν στη δική μας γειτονιά του σύμπαντος και μας κατάπινε, η μαύρη τρύπα θα αποτελούσε ένα συμβάν μαύρου κύκνου. Μόνο που κανείς δεν θα επιβίωνε για να πει την ιστορία και το πόσα λίγα ξέραμε για το σύμπαν μας. Τίποτα δεν ξεφεύγει όταν μπει στο βαρυτικό πεδίο μιας μαύρης τρύπας, ούτε καν το φως. Ακριβώς όπως συμβαίνει και με τη mainstream δημοσιογραφία που καταπίνει κάθε αλήθεια. Και η αλήθεια είναι πως η αλήθεια είναι φως. Ακόμα και η πιο μαύρη αλήθεια είναι φως. Ακόμα και οι μαύροι κύκνοι είναι αλήθεια όταν έχουν πια συμβεί. Αλλά όταν έχουν πια συμβεί δεν μπορείς να κάνεις τίποτα για να τους αποτρέψεις. Και αυτό σημαίνει ότι οι μαύροι κύκνοι θα έπρεπε να έχουν εξέχουσα θέση στην ανάλυση ρίσκου. Αυτό που μας κάνει εξαιρετικά ακόμη πιο ευάλωτους στους μαύρους κύκνους είναι η αίσθηση βεβαιότητας που έχουμε για τον κόσμο και τη ζωή μας. Ως είδος, έχουμε αλλεργία στην αβεβαιότητα, καθώς αυτή είναι εξαιρετικά στρεσογόνα. Δεν μπορείς να ζεις συνέχεια μέσα στο άγχος της αβεβαιότητας του αν αύριο θα έχεις δουλειά ή το αν αύριο ή μία από τις επόμενες ημέρες θα σε χωρίσει η γυναίκα που αγαπάς ή το αν θα πάθεις τροχαίο οδηγώντας για να πας στη δουλειά σου ή στις διακοπές σου ή το αν θα μπορείς να πας διακοπές με το αυτοκίνητό σου ή το αν θα μπορείς να έχεις αυτοκίνητο ή για το αν θα πάθει καρκίνο κάποιο από τα αγαπημένα σου πρόσωπα. Και αυτό είναι φυσιολογικό για την καθημερινή μας ζωή. Το να παρακάμπτεις όμως την αβεβαιότητα είναι καταστροφικό για την ανάλυση κινδύνου και στην πραγματικότητα κάτι τέτοιο αυξάνει τις πιθανότητες να συμβούν ακόμα και περισσότεροι από έναν μαύρη κύκνη.
Ας δώσουμε μερικά παραδείγματα του τι μπορεί να συμβεί όταν αντιμετωπίζεις υπαρκτούς ή πιθανούς κινδύνους μικρούς, πόσο μάλλον μεγάλους, ως αν να ήταν σχεδόν τόσο απίθανοι, όσο απίθανο είναι να προκαλέσει οτιδήποτε ένας πουά υπτάμενος μονόκερος. Τόσο πιθανό όσο ένας μαύρος κύκνος. Οι παρενέργειες, παραδείγματος χάρη, των πειραματικών σκευασμάτων που χρησιμοποιήθηκαν ως αντιπανδημική πανάκια, αντιμετωπίστηκαν ως σαν να ήταν σχεδόν ανύπαρκτες. Όταν τελικά, ετεροχρονισμένα και ατελώς, άρχισαν κάποιες από αυτές να καταγράφονται, ήταν ήδη πολύ αργά. Ο μαύρος κύκνος των παρενεργειών είχε εμφανιστεί. Ο κίνδυνος του να εισβάλλει ο Πούτιν στην Ουκρανία αντιμετωπίστηκε ως εξαιρετικά απίθανος. Όπως αντιμετωπίστηκε άλλωστε και ο κίνδυνος του να κλείσει τις τρόφιγγες του φυσικού αερίου. Ακόμη χειρότερα, οι Ευρωπαίοι θεωρούσαν αδύνατον οι σύμμαχοί τους οι Αμερικάνοι να κάνουν δολιοφθορά στον αγωγό φυσικού αερίου Nord Stream για να κάνουν διακοπή των ενεργειακών σχέσεων Ρωσίας-Ευρώπης όσο πιο μόνιμη και μη αναστρέψιμη γινόταν. Και παρότι και αυτός ο μαύρος κύκνος εμφανίστηκε, υπονομεύοντας σοβαρότατα την ενεργειακή ασφάλεια της κολόγριας επίρου μας, οι Ευρωπαίοι συνέχισαν να συμπεριφέρονται σαν να μην υπήρχαν μαύροι κύκνοι, όταν όλο και περισσότεροι από δάφτους πετάνε πάνω από τα κεφάλια τους, κουτσουλώντας τοξικά. Μπορείς πάντα να δοκιμάσεις να κρύψεις το κεφάλι σου στην άμμο, στρουθοκαμιλίζοντας, για να κρυφτείς, ή απλά για να αποφύγεις να αντικρίσεις ένα μαύρο κύκνο που σε πλησιάζει. Αλλά συνήθως οι μαύροι κύκνοι προκαλούν σεισμούς στην ιστορία και τις κοινωνίες. Και όσο βαθιά και να χώσεις το κεφάλι σου στην άμμο ή στα σκατά, το σεισμό θα το νιώσεις και δεν θα αποφύγεις τις επιπτώσεις του. Το αντίθετο. Η εποχή μας λοιπόν είναι γεμάτη μαύρους κύκνους που έχουν συμβεί και μαύρους κύκνους που καραδοκούν στην κάθε επόμενη γωνιά, στην κάθε επόμενη στροφή της ιστορίας. Οι τεκτονικές πλάκες της ιστορίας κινούνται πλέον βία και διαμορφώνουν σταδιακά έναν άλλο κόσμο. Ένα κόσμο που οι δυτικοί αρνούνται να δούνε το πώς έρχεται, ακόμα και το πώς έρχεται. Δεν μπορείς να δεις μια μαύρη τρύπα αφού ρουφάει και το φως. Αλλά υπάρχουν περισσότεροι από ένας τρόπους για να καταλάβεις ή έστω να υποθέσεις ότι είναι εκεί. Πρώτον, από την έλλειψη φωτός, καθώς το καταπίνουν. Δεύτερον, από τις βαρετικές παραμορφώσεις και τις κινήσεις γύρω από τη μαύρη τρύπα. Και τρίτον, από την ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία, τα μηνύματα SOS που εκπέμπουν τα σωματίδια πριν μπουν στον ορίζοντα γεγονότων της μαύρης τρύπας, καθώς επιταχύνουν υπό την επίδραση του τεράστιου και αναπόφευκτου βαρυτικού πεδίου της. Ο κόσμος μας είναι πλέον γεμάτος μαύρους κύκνους και μαύρες τρύπες, που απειλούν να μας καταπιούν. Όσο αρνούμαστε την ύπαρξή τους, τόσο πιο βέβαιο το ενδεχόμενο η μοναδική βεβαιότητα που θα επιβιώσει της όλο και αυξανόμενης αβεβαιότητας και του χάους να είναι η καταστροφή μας. Μπορείς, για παράδειγμα, να δεις Ισραηλινούς υψηλόβαθμους αξιωματούχους να προειδοποιούν, προσέξτε τη λέξη, να προεξοφλούν, όχι απλά να απειλούν, ότι θα ξεκινήσουν πόλεμο μεγάλης κλίμακας με τη Χεσμπολά και το Λίβανο. Το λένε μπροστά στα μούτρα μας. Θέλουμε να προκαλέσουμε ένα μαύρο κύκνο και μια μαύρη τρύπα που θα συμπαρασύρει σύσσωμο το δυτικό κόσμο σε κλιμάκωση, που είναι αρκετά πιθανό να οδηγήσει σε ολομέτωπο πλέον τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Βλέπουμε να έχει ξεπροβάλει ήδη το ράμφος του μαύρου κύκλου, της χρήσης πυρηνικών όπλων. Αλλά εμείς συνεχίζουμε να παίζουμε το στοίχημα του ότι κάτι τέτοιο δεν θα συμβεί, γιατί είναι απλά απίθανο να συμβεί. Το μάντρα που επικαλούμασταν για τα τόσα άλλα κοσμοϊστορικά φαινόμενα που έχουν ήδη συμβεί και συνεχίζουν κλιμακούμενα να συμβαίνουν. Παρότι, ή μάλλον ακριβώς επειδή, τα αντιμετωπίζαμε ως σχεδόν παντελώς απίθανα. Και ως εκ τούτου το ενδεχόμενο του να συμβούν ως σχεδόν αδύνατο. Κι όμως, η γη γυρίζει. Το ίδιο και η ιστορία.
Η ιστορία συνεχίζει να αρνείται να προσαρμοστεί στις βεβαιότητές μας, που είναι κατάλοιπα μιας εποχής κυριαρχίας που πλέον πνέει τα λίστια. Και εμείς συνεχίζουμε να αρνούμαστε να γίνουν τα μόλις πρόσφατα ιστορικά παθήματά μας μαθήματα ιστορίας. Στο δεύτερο μέρος του podcast θα περάσουμε από τη θεωρία στην πράξη. Θα μιλήσουμε για την ανθεκτικότητα της Χαμάς, πόσο μάλλον των Χούθη, που συνεχίζουν να υπονομεύουν το παγκόσμιο εμπόριο και την ναυτιλία και να βουλιάζουν πλοία, βάζοντας μπουρλότο και στο παγκόσμιο κόστος ζωής, παρά την πολύμηνη δράση πολυεθνικής δύναμης στην Ερυθρά θάλασσα και τις επιθέσεις της κατά τον Χούθη. Θα μιλήσουμε για τις απειλές του Ισραήλ κατά του ισχυρότερου μη κρατικού βρόντα στον πλανήτη, τη Χεσμπολά, και για τις απειλές του αρχηγού της Ναστράλα κατά της Κύπρου. Θα μιλήσουμε για τους BRICS και για τις συνέπειες της αποδολαροποίησης που επιχειρείται από αυτούς σταδιακά και μεθοδικά στις δυτικές οικονομίες. Μείνετε συντονισμένοι. Και για όσους από εσάς θέλετε και μπορείτε να στηρίξετε μια από τις τελευταίες αναξάρτητες φωνές, κεράστε με 1,5 καφεδάκι το μήνα και γίνετε συνδρομητές στο petrosargiriou.substack.com, αποκτώντας απεριόριστη πρόσβαση στην αρθογραφία και τα podcast μου.